Απ' τη Σκύδρα. Σκύδρα. Ωραία. Τι κατηγορία είναι? Τι κατηγορία Όχι, είναι? δε. Τι κατηγορία είναι? Σκύδρα. Σκύδρα, σκύδρα. Σκύδρα, σκύδρα. Ωραία, μπλέξαμε. Τι κατηγορία είναι? Κρετάκι σκύδρας, ναι, έδωσα δίπλα. Σκύδρα. Εδώ κοίτα, ρε. Θα τους πάρω. Ρε φιλαράκο, τι ομάδα είσαι? Δεν ξέρω με τρελάνε. Σκύδρα σου λέω. Εντάξει είμαστε. Απ' τη Σκύδρα. Απ' τη Σκύδρα. Και τι πήρες εδώ να μου πεις ότι είσαι... Σκύδρα, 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 σκύδρα. Σκύδρα, νομός Πέλος. Σκύδρα. Ναι ρε φίλε, το κατάλαβα αυτό. Περίμενε. Εδώ πήρες τηλέφωνο για να μου πεις ότι είσαι από εκεί. Τάκη μ' ακούς. Θα πάρω το τούβλα του. Απ' τη Σκύδρα. Ναι ρε φίλε, το είπαμε. Σκύδρα, σκύδρα, το έχω καταλάβει. Κάτσε να το γράψω κιόλας για μου. Σκύδρα. Ωραία, τι ομάδα είσαι? Πάω. Πας τώρα ρε φίλε. Ρε φιλαράκο. Άντε γεια! Μου βγάζεις την Παναγία. Σκύδρα, σκύδρα, σκύδρα!